Όλη η διαδρομή μας. Όλο το βουνό, έλα Χούλη, μπορείς ρε. Μ' αρέσει που σας είπα, βρε μαλακισμέ, μην έρθετε από εδώ. Ρε μάλακα, πιάσεις, είναι αυτές τις πέτες καπωμένες. Ναι, φεύγουν όμως. Από το δέντρο, και σου ξέρω εγώ. Τι βρε μάλακα, πώς ανέβηκε. Εγώ ανέβηκα γιατί κρατιόμουν από το δέντρο και ξέρω από αυτά. Εδώ εσείς. Όλες φεύγουν, όλες. Εκεί είναι το δύσκολο, Ιωσήφ. Από τα πόδια νομίζω. Με ένα χεράκι τώρα βασίας. Μαλάκα, εγώ και εγώ γλιστράω πάνω. Έλα, το έχετε. Γλιστράω, παιδιά, θα σκοτωθώ πάλι. Μαλάκα, πέφτει. Χούλη. Εσύ, και να πεις πρώτα. Χούλη, μη. Παιδιά, χέρι. Ανά, κράτα με. Κράτα το. Όχι ρε. Έλα ρε μάλακα, μη φοβάσαι. Έλα, μη φοβάσαι. Μαλάκα.